Ξέρατε ότι υπάρχουν σύννεφα που μπορούν να συλλέξουν τις ανησυχίες μας. Η Βασιλική και η Παντελίνα παρατηρούσαν εδώ και εβδομάδες την παράξενη βροχή που έπεφτε συνεχώς στη γειτονιά τους. Όλοι οι κάτοικοι φαίνονταν λυπημένοι και ανήσυχοι χωρίς λόγο, και αυτό τις έκανε να υποψιαστούν ότι κάτι μαγικό συνέβαινε. Ψάχνοντας στον ουρανό, ανακάλυψαν ένα τεράστιο γκρίζο σύννεφο που δεν κινιόταν καθόλου. Μια μικρή σταγόνα με φτερά, σαν αγγελούδι, τους εξήγησε το μυστήριο. Το σύννεφο συνέλεγε όλους τους φόβους και τις ανησυχίες των ανθρώπων για να τους βοηθήσει, αλλά είχε γεμίσει τόσο πολύ που δεν μπορούσε να κινηθεί. Τα κορίτσια έδρασαν αμέσως. Συγκέντρωσαν όλα τα παιδιά της γειτονιάς και μοιράστηκαν τις ανησυχίες τους. Μαζί βρήκαν τρόπους να τις μετατρέψουν σε θετικές δράσεις. Καθώς το έκαναν, το σύννεφο ελάφρυνε και τελικά εξαφανίστηκε, αφήνοντας έναν καταγάλανο ουρανό.